Όταν ο κύριος Τσελίκ μας δηλώνει μία ατζέντα η οποία περιέχει τη γαλάζια πατρίδα, την αποστρατικοποίηση των νησιών, δίθεν βασανισμούς και πνιγμούς μεταναστών και προσφύγων και ό,τι άλλο εξέρχεται από την νοσηρά προπαγανδιστική φαντασία της Αγκύρας, και αυτό το πράγμα λαμβάνει φύση ημερησίας διατάξεως, ναι. Είναι μεγάλο λάθος από πλευράς του Έλληνα Πρωθυπουργού να πάει να συζητήσει με μια τέτοια ατζέντα. Να συζητήσει τι, δεν καταλαβαίνω. Δεύτερον, ο κύριος Οικονόμου, επιτρέψτε μου, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, είπε σήμερα, χθες έχω χάσει τις μέρες, ότι είναι μία και γνωστή η ανοιχτή υπόθεση που έχουμε με την Τουρκία. Θεωρείτε ότι πηγαίνοντας εκεί αποδεχόμαστε την ατζέντα που θέτουν εκείνοι? Εγώ θα ήθελα σε μία τέτοια περίπτωση, για να μην υπάρχει ένα νέφος το οποίο να δημιουργεί αμφιβολίες και αμφισβητήσεις, να υπάρχει μία γραπτή ατζέντα, mm-hmm. ούτως ώστε να μπορούμε να κρίνουμε. Γιατί ο μεν κύριος Οικονόμου λέει αυτό, ο δε κύριος Τσελίκ λέει το άλλο. Λοιπόν, εμείς τώρα τι ακριβώς συμπέρασμα να βγάλουμε? Εσείς ως καλοί ρεπόρτερς έχετε καταλάβει ποια είναι η ατζέντα? Ότι κάθε πλευρά κάθεται στο τραπέζι με τις θέσεις της. Ας πάνε να πιούνε καφέ, λοιπόν.